ελεηθόμεν, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο αρήτων φιλανθρωπία των γενός των ανθρώπων, επισκεψάμενος και πάση της δεωμένης στην ευλογία και την χωρική σας, σου δεόμαθεν και σε παρακαλούμεν, έπειτα και γίνει επί τους δούλους σου τούτους. Τους ελαμμένους οντοκράτης ισχύου σου, τραπήνε εις εργασία, προς προορισμών και ευλόγησον αυτούς και τα έργα αυτών. Κύρισον αυτούς ανεπηρεάσουν παντός κακού, επί τα ψηλεύων και της εντάφτα ειρήνη, αγάπη, ομόνια και δικαιοσύνη. Πάρε και τους δούλους σου πλούσια ελέησου και κατέφερε τα διαβήματα εις πάρουν έργων αγαθών. Ότι Θεός ελέος εκτιμών και φιλανθρωπίας υπάρχεις. Εσύ ήδη του δόξα αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικία και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Δίκας της ευσεβές κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολύτερμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Δίκας της ευσεβές κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολύτερμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Δίκας της ευσεβές κατεναντίον δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολύτερμα. Τόσον το αξίους ημάς πίσον Θεοτό και Παρθέν, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέτουσα η άμας να της ελπίσει λαμβάνουση την ευλογία σου άκραμμε. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον δόξα σοι. Χριστός αληθινός Θεός ημών πρεσβείες των ακράντων δεσπίνης ημών Θεοτόκου και υπαρθέν Μαρίας, των Αγίων Δόξων και Πανεθήμων Αποστόλων, του Αγίου Δόξου Αποστόλου και του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου και υπερθυμένου, και πάντων σου των Αγίων ελέησε και στους εμάς ο Λογός και του άνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σούσον ημάς.